Μένουμε στο προεκλογικό τμήμα να καλωσορίσουμε στο στούντιο του σταθμού μας τον κύριο Κώστα Αδαμαπολίτη, υποψήφιο βουλευτή στο νομό Ηρακλείου με το κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ακούσαμε τις δηλώσεις των πολιτικών αρχηγών. Θα θέλαμε ένα πρώτο σχόλιο πριν συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Πραγματικά πρέπει να επιστρατεύσω όλη τη δυναμική που έχει η λογική κρίση για να μπορέσω να αξιολογήσω αυτές τις δηλώσεις. Δεν μπορώ να τις αξιολογήσω. Πώς είναι δυνατόν όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί, κυρίως των μνημονιακών κομμάτων που έφεραν την καταστροφή, να έρχονται τώρα ως έκπτωτοι άγγελοι και να λένε ότι ναι μεν κάναμε λάθη στο παρελθόν, αλλά έχουμε την προδιάθεση να επανορθώσουμε. Αυτά μπορούν να πάνε να τα πούνε σε μια οικογένεια που την ειδοποίησαν στο τηλέφωνο ότι κρεμάστηκε ένα πολύ συγγενικό μέλος για χρέη. Μπορούν να πάνε να τα πούνε σε παιδιά τα οποία εγκαταλείπουν το σχολείο σήμερα στις πρώτες ειδήσεις τις πρωινές για να πάνε να δουλέψουν. Αυτά μπορούν να πάνε να τα πούνε σε 140.000 ανθρώπους που φεύγουν να πάνε στην Αυστραλία, στον Καναδά και στην Αμερική να δουλέψουν ως μετανάστες. Τι θα πει κάναμε πολλά λάθη και πρέπει να επανορθώσουμε. Μόνο λάθη. Μόνο λάθη. Και αν σταθούμε και ιδιαίτερος τώρα στο τελευταίο, αυτό το οποίο είπε ο κύριος Βενιζέλος, τον αγώνα για το σύστημα υγείας, πραγματικά η πλήρης παράνοια. Η πλήρης παράνοια. Το σύστημα υγείας, το οποίο πραγματικά από το 2009 νοσεί. Έχει πάρει μια κατρακύλα που κανένας δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί πουθενά. Όλα τα συστήματα τα οποία έχουν φέρει έχουν αποτύχει παταγωδώς. Και σε αυτό το σημείο, παρακαλώ να μου επιτραπεί, παρακαλώ. Ο άνθρωπος ο οποίος τα έφερε, ο κύριος Λοβέρδος, αν ανοίξουμε λίγο την ταυτότητά του, θα κλάψουμε με πύρινο δάκρυ. Ο άνθρωπος που έλεγε ότι 1 εκατομμύριο δημόσιοι υπάλληλοι ταλαιπωρούν 9 εκατομμύρια Έλληνες και ήταν ο πρώτος ο οποίος διόρισε σε προσωποπαγή θέση τη σύζυγό του. Πήρε το εφάπαξ την προηγούμενη δουλειά, θα πάρει κι άλλο εφάπαξ από τη δουλειά που είναι τώρα και με δημοσιευμένο μετά το ΦΕΚ, για να μην λέμε πράγματα για να τα τεκμηριώνουμε, στο ΦΕΚ της κυβερνήσεως με αριθμό 1782. Ο άνθρωπος ο οποίος έφερε την εικαζόμενη συνένεση, τα ξεχάσαν αυτά. Την εικαζόμενη συνένεση για τους δωρητές οργάνων. Όποιος δηλαδή δεν θέλει να γίνει δωρητής οργάνων, πρέπει να πάει να το δηλώσει. Γιατί αλλιώς θεωρείται δωρητής οργάνων. Βάζοντας απ' έξω το τέρας της διαφθοράς που λέγεται εμπορία οργάνων. Που στις χώρες που έχει εφαρμοστεί, πραγματικά οι εξαφανίσεις έχουν πιάσει κόκκινο. Ο άνθρωπος ο οποίος ήταν σε τμήμα της Παντίου που δεν είχε προπτυχιακούς φοιτητές, όπως ήταν και ο κύριος Παπαδήμος για αρκετά χρόνια και θα πάρει σύνταξη από εκεί πέρα. Και να πούμε ότι ήταν και πρόεδρος του Ιδρύματος Κόκαλη. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος έρχεται εδώ και φαίνεται άμυρος ευθυνών. Και προσπαθούν τώρα να ρίξουν τον μπαλάκι σε άλλα κόμματα ότι προσπαθούν να αξιοποιήσουν, να εκμεταλλευτούν με πονηρό σκοπό τον πόνο των καρκινοπαθών. Αυτοί οι κύριοι έχουν κανένα καρκινοπαθή στο σπίτι τους. Έχουν κανένα καρκινοπαθή για να δούνε αν εν τέλει αυτό ήταν μια λαβή για να την αξιοποιήσει προεκλογικά ο καθένας από εμάς. Δεν έχουν. Τα είδαμε στις πρωινές εκπομπές και μίλησε ο κύριος Βαρνάβας, ο πρόεδρος των νοσοκομιακών ιατρών. Είπε λοιπόν ότι ο ΕΟΠΗ από την αρχή του έτους δεν έχει δώσει ούτε 1 ευρώ. Ούτε 1 ευρώ. Για τα πρόσωπα τα οποία νοσηλεύονται εκεί. Ούτε 1 ευρώ. Για αυτά όλα άραγε ευθύνονται άτομα τα οποία δεν κυβέρνησαν. Στα ταμεία δεν υπάρχει ούτε 1 ευρώ των ασφαλιστικών ταμείων και των νοσοκομείων. Γιατί υπήρξε το κούρεμα. Αυτό το οποίο πανηγύριζαν. Πανηγύριζαν με τυμπανοκρουσίες όταν το πέτυχαν. Και δεν είναι μόνο στα νοσοκομεία. Ένα πρόσφατο άρθρο που διάβασα έκανε μια στοιχειοθέτηση και έλεγε ότι και στα πανεπιστήμια από τα 150 εκατομμύρια τα οποία είχαν αποθεματικά έμειναν μόνο 50. Το ίδιο σημαίνει και με τα νοσοκομεία. Αυτό το κούρεμα, αυτό το PSI που το βάφτισαν επιτυχία. Όπως βέβαια και η επιτυχία είχαν βαφτίσει και πιο παλιά την επιμήκυση του χρέους. Και να τα αποτελέσματα. Μνημόνιο 1, μνημόνιο 2. Μάλιστα. Από την επόμενη μέρα των εκλογών, αυτοί που θα μπουν στη Βουλή καλούνται να πάρουν και τις αποφάσεις. Ποιες θα είναι οι δικές σας αποφάσεις μέσα στη Βουλή ως κόμμα?
Καταρχήν τίθεται ένα μεγάλο θέμα, διότι από ό,τι είδαμε από τις δημοσκοπήσεις, όσο κι αν υπάρχει το σχόλιο ότι είναι προκατασκευασμένες ή κατευθυνόμενες, από ό,τι φαίνεται αυτοδυναμία δεν θα υπάρξει. Θα πάμε λοιπόν σε μια οικουμενική κυβέρνηση. Στην οικουμενική κυβέρνηση σημασία δεν θα έχουν τα πρόσωπα, ούτε τα κόμματα. Σημασία θα έχει η πολιτική που θα ακολουθεί. Και οι δρόμοι είναι δύο, χωρίς πολλά λόγια. Ο δρόμος του μνημονίου που τα επιτεύγματά του τα έχουμε, κάθε οικογένεια τα βλέπει. Τα αναφέρατε μερικά από αυτά. Και ο δρόμος των αντιμνημονιακών που έχουν σειρά από επιχειρήματα, κυρίως, θα μιλήσω για το δικό μου το χώρο, τους ανεξάρτητους Έλληνες, υπάρχουν 7 σημεία που το πρώτο είναι η καταγγελία του μνημονίου. Σε αυτό θέλω να σταθώ, επειδή έχει πολυχρησιμοποιηθεί αυτός ο όρος και αρχίζει να φαντάζει σαν κάτι το γραφικό. Η καταγγελία του μνημονίου δεν είναι ένα εφεύρημα που το βγάλαμε επειδή οι συνθήκες το επιβάλλουν. Είναι μια εφαρμογή που έχει εφαρμοστεί σε πολλά κράτη, διότι υπάρχει στο διεθνές δίκαιο. Στο διεθνές δίκαιο σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να χαρακτηριστεί ένα χρέος επονίδιστο παρά μόνο όταν τα επιτόκια του και οι συνθήκες που έχει δημιουργηθεί είναι σκοτεινές και ύποπτες. Στη δική μας την περίπτωση τώρα, αν λάβουμε υπόψη μας τις δηλώσεις του κυρίου Γιούνκερ από την αρχή του έτους, που έλεγε ότι γνώριζα ότι οδεύει προς καταστροφή η οικονομική κατάσταση της Ελλάδος, αλλά δεν μπορούσα να μιλήσω, διότι αν μιλούσα δεν θα γινόταν προμήθειες από τη Γερμανία, εξοπλισμός και μηχανήματα και από τη Γαλλία. Αυτό νομίζω ότι είναι το πιο τρανό παράδειγμα για την απάτη. Εκτός το μνημόνιο, το οποίο πρέπει να καταγγελθεί, που πρέπει πρωτίστως να γίνει λογιστικός έλεγχος. Λογιστικός έλεγχος και από διεθνή και από κρατικά στελέχη. Αυτός λοιπόν ο έλεγχος θα δείξει με λεπτομέρεια τι χρωστάμε ακριβώς, πόσο χρωστάμε, πόσο είναι το κεφάλαιο που έχουμε πάρει και πόσο είναι το επιτόκιο δανεισμού που εκεί γίνονται όλες τις προστριβές. Από εκεί και πέρα, όταν φύγει αυτός ο βρόγχος, νομίζω ότι τα πράγματα θα έχουν μια πιο σταθερή πορεία. Αυτός ο βρόγχος όμως έχει έρθει μεθοδευμένα. Το ξεχάσαμε. Το φούσκωμα στην ελληνική στατιστική υπηρεσία που έκανε ο κ. Παπακοσταντίνου, που μεθοδευμένα, από ό,τι φαίνεται και από τη συνέντευξη του Στρος-Καν στο κανάλι που ο Λάκης Λαζόπουλος έκανε εκπομπές και έλεγε ότι από το καλοκαίρι συζητούσαμε για την είσοδο της Ελλάδος στο μηχανισμό στήριξης και έρχεται μετά ο αρχιτέκτονας του έργου, ο Γιώργος Παπανδρέου, και ενώ στην αρχή έλεγε ότι δεν θα μπούμε στο μηχανισμό στήριξης, μετά λέει δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Η πιο αντιβατική φυσιογνωμία που πέρασε από την πολιτική ζωή της Ελλάδος. Τα ξεχάσαμε. Είναι δυνατόν ένας υπουργός οικονομικών να κάνει παρέμβαση στο έργο της ελληνικής στατιστικής υπηρεσίας και να υπάρχουν και αυτόπτες μάρτυρες, όπως ήταν ο κύριος Λογοθέτης που τον εξωστρακίσανε επειδή είπε την αλήθεια, όπως ήταν η κυρία Γιοργαντά, προσπαθούσαν να τη φημώσουν. Αυτό λοιπόν ξεκινάει από εκεί. Οι αρχιτέκτονες του μνημονίου μεθοδευμένα μας οδήγησαν εκεί. Εμείς θέλουμε αυτό το πράγμα να περάσει από κτηνογραφία. Σε όλα τα κράτη που έχει εφαρμοστεί αυτός ο όρος, το επονίδιστο, το επαχθές χρέος, σε όλα τα κράτη έχει προηγηθεί ένας λογιστικός έλεγχος. Που αν πέσουμε σε αυτό το μικροσκόπιο, νομίζω ότι το πρώτο έργο που πρέπει να κάνει η επόμενη κυβέρνηση είναι ανέγερση νέων φυλακών. Γιατί φανταστείτε τι έχουμε να δούμε από τις προμήθειες των νοσοκομείων, από τις προμήθειες... Ναι, ίσως κάποια πράγματα βγουν στην επιφάνεια. Ναι, δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Ήδη το σημειωτάριο του Άκη έχει δείξει το δρόμο. Οι άνθρωποι οι οποίοι πριν από λίγο μας έλεγαν ότι έχουν κοπιάσει για το σύστημα υγείας, όπως είναι ο κ. Βενιτζέλος, ήταν από τους πρώτους που υπογράψανε στο Κισέα για την αθώωση του Τζαχατζόπουλου. Είπανε ότι ουδέν ποινικό αδίκημα υπάρχει. Αυτοί οι άνθρωποι, από αυτούς τους ανθρώπους τώρα θέλουμε να κυβερνήσουν. Πάντα σε όλες τις εκπομπές που συζητάω, το κάνουμε ανάποδα. Υπάρχει μια υποδόση. Τι θα πείτε, ας πούμε, σε αυτούς που θέλετε να σας ψηφίσουν? Εγώ δεν θέλω να πω αυτό. Εγώ θέλω να απευθυνθώ σε αυτούς που θα ψηφίσουν τους αρχιτέκτονες της καταστροφής. Πραγματικά είναι ένας αντικατοπτρισμός. Η ψήφο τους είναι μια αντανάκλαση του ψυχισμού τους. Και θα είναι υπόλογοι στα παιδιά τους. Διότι εδώ δεν πρόκειται για ένα παραστράτημα. Εδώ είναι οι ίδιοι επί σειρά ετών σκουριασμένοι άνθρωποι σε σκουριασμένες καρέγλες εξουσίας. Υπόλογοι λοιπόν στα παιδιά σας θα είστε. Όλοι εσείς που θα ψηφίσετε αυτούς που αποδεδειγμένα έφεραν αυτήν την κατάσταση. Υπόλογοι.
Μάλιστα, επιτρέψτε μου, αναφερθήκατε σε καταγγελία του μνημονίου. Η καταγγελία ως λέξη περιέχει μέσα την ενέργεια. Ποιες ενέργειες λοιπόν προβλέπει το πρόγραμμά σας για την καταγγελία του μνημονίου? Το πρώτο πράγμα, είπαμε καταρχήν καταγγελία διμερή δεν γίνεται. Η καταγγελία γίνεται μονομερός από την πλευρά τη δική μας. Θα βγει πρώτα. Ποιες πόρτες θα χτυπήσετε, σε ποιον θα απευθυνθείτε? Το Διεθνές Δικαστήριο έχει τον πρώτο λόγο. Γιατί όλοι όσοι πήγαν εκεί αθώθηκαν. Υπάρχουν λοιπόν τα παραδείγματα του Ισημερινού, της Γουατεμάλας, της Αργεντινής και πληθώρα παραδειγμάτων που δείχνουν ότι αυτοί που τόλμησαν ανταμείφθηκαν. Αυτοί που τόλμησαν όμως είχαν το στοιχειώδες πατριωτικό συναίσθημα. Ναι, η συνταγή υπάρχει, δηλαδή, μας λέτε, αλλά, λοιπόν αλλά μιλάμε για χώρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Συγγνώμη, η συνταγή υπάρχει εφαρμοσμένα. Και η Ισλανδία ήταν μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τα κατάφερε. Πριν να μπει το δούνο του. Η Κύπρος είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν πήγαν να επιβάλλουν το σχέδιο Ανάν, τα κατάφερε ο Τάσος Παπαδόπουλος. Είπαμε όμως, είχε το στοιχειώδες πατριωτικό συναίσθημα. Το συναίσθημα της αγάπης για τον τόπο. Αξίζει να πω κάτι που διάβασα σε ένα βιβλίο το οποίο μου έκανε φοβερή εντύπωση, του Στίβεν Πρέσφιλ, το οποίο λέγεται «Οι πύλες της φωτιάς». Σε αυτό το βιβλίο γίνεται ανάλυση, γίνεται μια εμβάθυνση συναισθημάτων και ψυχολογίας για τους Σπαρτιάτες που πήγαν να υπερασπιστούν 300 άτομα τα στενά των Θερμοπυλών απέναντι σε 1 εκατομμύριο Πέρσες, κατά πολλούς. Προσπάθησε λοιπόν να δει με τι συναίσθημα νίκησαν το φοβερότερο συναίσθημα του ανθρώπου, το φόβο. Αφού λοιπόν εμβάθυνε αυτός ο ιστορικός, κατέληξε ότι το συναίσθημα το οποίο νίκησε το φόβο ήταν η αγάπη. Κάτι που στους δικούς μας τους πολιτικούς δεν υπάρχουν. Διότι ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει την πατρίδα του, κατά πρώτον δεν πάει το χέρι του, η καρδιά του, η συνείδησή του, δεν πάει να υπογράψει την εκχώρηση της εθνικής κυριαρχίας, την άρση της ασυλίας. Το έχω πει και σε άλλη εκπομπή. Αυτοί εδώ όλοι οι οποίοι φαίνονται ως ακρογωνιαίοι λύθοι στο οικοδόμημα, το πολιτικό, αν ήταν σε μια άλλη περίοδο, θα μπορούσαν άραγε να σκεφτούν κάτι τέτοιο? Θα υπήρχε άλλη λέξη εκτός τη λέξη του προδότη, του δοσύλλογου, να χαρακτηρίσει έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας, καταλύει την ασυλία του κράτους, με αποτέλεσμα να μπορεί να μπει εδώ ο δανειστής και να αρχίσει να κατάσχει. Εκεί είναι ο στόχος. Πριν, επειδή άκουσα τον πρόεδρό μας, τον κύριο Πάνο Καμένο, και μίλησε από την Νέα Καβάλη και είπε για τα πετρέλαια και είπε για τους ειδικούς που έχουν κάνει εφαρμογή κάποιων πραγμάτων και οραμάτων που έχουμε εμείς ως ανεξάρτητοι Έλληνες, πριν από μερικές μέρες, εδώ, στο Τεχνικό Επιμελητήριο Ηρακλείου, ήρθε μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα που ομολογουμένως τα τοπικά κανάλια τον έχουν προβάλει, όχι όμως τα μεγάλα, τα εθνικά κανάλια. Ήτανε ο Αντώνης ο Φόσκολος. Ένας καθηγητής, ένας ερευνητής, ένας καταξιωμένος επιστήμονας. Μίλησε για τον ορυκτό πλούτο. Μίλησε για τον ορυκτό πλούτο της πατρίδας μας. Πραγματικά, όποιος βρέθηκε σε αυτή την ημερίδα θα πρέπει να πέσει σε μεγάλη περισυλλογή για το τι πρέπει να ψηφίσει. Όχι μόνο τι πρέπει να ψηφίσει, αλλά και το πώς πρέπει να αξιολογεί και να κρίνει τα πράγματα από εδώ και μπρος. Μίλησε λοιπόν επειδή όλοι προσπαθούν να μυθοποιήσουν αυτή τη λύση, λέγοντας ότι για να φτάσουμε σε αυτή την κατάσταση χρειάζονται χρόνια. Χρειάζονται πολλά χρόνια για να γίνει εξόρυξη. Ο άνθρωπος λοιπόν με ένα χρονοδιάγραμμα, με τις έρευνες τις οποίες έκανε, και για να ξαναπούμε ότι ο Αντώνης ο Φόσκολος δεν είναι εδώ ένας τοπικός πανεπιστημιακός. Είναι ένας πανεπιστημιακός, ένας επιστήμονας ο οποίος είναι καταξιωμένος στο εξωτερικό. Η Αγγλία, η Κύπρος, η Ρωσία και πολλά κράτη του εξωτερικού τον έχουν πάρει για να τους κάνει τις έρευνες. Και με παράπονο, είχε πει μια φορά σε μια συνάντηση ότι μόνο στην Ελλάδα, λέει, δεν με έχουν καλέσει για να κάνω τις έρευνες. Είπε λοιπόν ότι σε 24 μήνες ισορροπούμε και σε 36 μήνες γίνεται το πρόβλημα της Ελλάδος οριστικά. Είναι μεγάλο το χρονικό μας διάστημα. Το χρονικό διάστημα είναι μεγάλο, όμως η συνταγή, επειδή έχει εφαρμοστεί και σε άλλα κράτη, δεν σημαίνει ότι μέχρι να πάρουμε τα φάρμακα των καρκινοπαθών θα περιμένουμε την απάντηση πετρελαίου. Υπάρχει στο πρόγραμμά μας, η μισή και η συντάξη πρέπει να υπάρχει στο πρόγραμμά μας η τιτλοποίηση, κάτι το οποίο, ξαναλέω, έχει εφαρμοστεί. Η τιτλοποίηση λοιπόν έχει να κάνει με το αντικείμενο. Αυτό το πράγμα όταν το τιτλοποιείς και το δώσεις σε μια προνομιακή τιμή από τη στιγμή που υπογράφει ένας κολοσσός,
μια Gazprom, ας πούμε, μια ρωσική, μια Ισραηλινή Delect, που είναι και τα μεγαθύρια τα οποία έχουν καταφέρει, έχουν κάνει το όνειρο της Κύπρου πραγματικότητα. Όταν λοιπόν μπει ένας τέτοιος κολοσσός και υπογράψει, όλος ο κόσμος, ο επενδυτικός και ο επιχειρηματικός, θα κάνει καρά για να πάει και να πάρει πρώτος τους τίτλους σε προνομιακή τιμή. Αυτό λοιπόν είναι και αυτό μια εφαρμογή, δεν είναι μια θεωρία. Προς το παρόν όμως μιλάμε για μια κυβέρνητη χώρα, κύριε Δαμαβολίτη. Ποιος θα τις πάρει αυτές τις αποφάσεις? Από ό,τι βλέπετε, την κυβέρνηση, την εκλεγμένη και την συγκυβέρνηση αργότερα, την διαδέχτηκε μια υπηρεσιακή κυβέρνηση. Που δεν μπορεί να νομοθετήσει. Με μεγάλη έκπληξη, ακριβώς δεν μπορεί να νομοθετήσει, όμως με μεγάλη έκπληξη. Εφαρμόζει τις δεσμεύσεις. Άκουσα τον κύριο Βαρνάβα και έλεγε το πρωί ότι ο υπηρεσιακός υπουργός υγείας, ο Κίτας, κατάφερε και έλυσε το πρόβλημα μέσα σε 15 μέρες. Τελικά αυτή η υπηρεσιακή κυβέρνηση μήπως είναι καλύτερη από τη μεθοδευμένη κυβέρνηση και συγκυβέρνηση που είχαμε, που έφεραν αυτό τον όλεθρο? Επιτρέψτε μου να θυμίσω στις δηλώσεις του αρχηγού του κόμματός σας ότι έχει προτείνει τεχνοκράτες στη θέση των υπουργών και όχι βουλευτές στη θέση των υπουργών. Ακριβώς. Το έχει κάνει πρόταση ο κύριος Καμένος, μέχρι όμως να φτάσουμε... Ας μην το πούμε τεχνοκράτες, γιατί μπορεί να πέφτουμε έξω. Υπάρχει η αρνητική και η θετική... Όσοι είναι εκλεγμένοι να μην τοποθετούνται σε υπουργεία. Αυτό... Ακριβώς. Μα είναι και η βασική αρχή του προγράμματός μας. Όχι μόνο στις θέσεις της κυβερνήσεως, αλλά ακόμα και στα σώματα στρατού και στα σώματα της αστυνομίας και στον Άριο Πάγο. Έχει πολύ μεγαλύτερη αξία όταν ο επικεφαλής είναι εκλεγμένος, βγει δηλαδή με μια εσωτερική αξιολόγηση μέσα από τα σπάργανα του σώματος, και είναι αλλιώς όταν είναι διορισμένος. Δεν θα είχαμε δηλαδή το φαινόμενο Πεπώνη, που όταν ξεκίνησε να βγάζει στην επιφάνεια το φαινόμενο με τα CDS, το σκάνδαλο με τα CDS της οικογένειας Παπανδρέου, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κύριος Παπαϊωάννου, τον χαρακτήρισε επικίνδυνα αφελή και στην δεύτερη ή τρίτη προσπάθεια που έκανε να το φέρει στη Βουλή του είπε ότι πρέπει να μπει γιατί είναι μέλη της οικογένειας. Αυτά δυστυχώς τα ξεχάσαμε. Πέσαμε στο βυθό των προβλημάτων και ξεχάσαμε ποιος δημιούργησε αυτό το βυθό. Αυτά τα ξεχάσαμε. Την υπόθεση με τα CDS, την υπόθεση της Ελληνικής Στατιστικής Υπηρεσίας. Για να καταλήξω όμως... Ναι, μία κουβέντα για να κλείσουμε, γιατί πρέπει να ολοκληρώσουμε. Για να καταλήξω όμως, επειδή πολλά έχουν υποθεί για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα και αν θα συνεργαστούμε εμείς ως ανεξάρτητοι Έλληνες. Αυτή τη στιγμή η πιο σταθερή πορεία αντικειμενικά είναι του πρόεδρου μας, του Πάνου Καμένου, που είναι ο εκφραστής όλων των υπολείπων του κινήματος. Εμείς λοιπόν έχουμε θέσει τις θέσεις μας ξεκάθαρα από την αρχή. Το έχουμε κάνει με την άμεση δημοκρατία. Τις αρχές της ιδρυτικής διακήρυξης τις επέλεξαν οι πρώτοι 200.000 άνθρωποι οι οποίοι ψήφισαν μέσα από το διαδίκτυο. Σε αυτές τις αρχές είμαστε σταθεροί. Τα πρόσωπα δεν έχουν μεγάλη σημασία. Σημασία έχει το τι πολιτική θα ακολουθεί. Και φτάνω στο σημείο καμπής. Είναι η πολιτική του μνημονίου, που τα αποτελέσματα τα έχουν δει όλοι, και είναι και η πολιτική, αυτή την πολιτική που θέλουμε να εφαρμόσουμε εμείς, την καταγγελία του μνημονίου. Αυτή τη στιγμή όμως, ένα θέατρο του παραλόγου παίζεται εδώ πέρα. Γιατί, όπως είπα και πριν, όλοι αυτοί οι οποίοι υπέγραψαν μνημόνιο έρχονται τώρα να δηλώσουν αντιμνημονιακοί. Αν είναι δυνατόν. Οι άνθρωποι, ο κ. Σαμαράς διέγραφε, ας πούμε, υπουργούς επειδή ψήφισαν μνημόνιο και τώρα δηλώνει αντιμνημονιακός. Διέγραψε υπουργούς επειδή δεν ψήφισαν μνημόνιο και τώρα δηλώνει αντιμνημονιακός. Αν είναι δυνατόν. Και με προσωπική του επιστολή, όπως είδαν και τα μέσα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε όλη την Ελλάδα, ναι. Σε όλη την Ελλάδα, με προσωπική επιστολή έχει δεσμευτεί ο κύριος Σαμαράς στον κύριο Ντράκη ότι ό,τι και να γίνει, εγώ θα είμαι πιστός στις δεσμεύσεις. Τελικά, επειδή εγώ δεν είμαι πολιτικός, ούτε αισθάνομαι πολιτικός, τελικά ένας άνθρωπος που λέει, όπως τον κύριο Παπανδρέου, ότι δεν θα μπούμε στο μηχανισμό στήριξη και μετά μπαίνουμε, τι είναι? Ο άνθρωπος ο οποίος προσαρμόζεται στις συνθήκες ή ψεύτης? Ένας άνθρωπος ο οποίος λέει ότι δεν θα μπει τέλος, χαράτσι δηλαδή, στους λογαριασμούς της ΔΕΗ για τα ακίνητα
Και μετά μπαίνει. Τι είναι, άνθρωπος που προσαρμόζεται στις συνθήκες ή ψεύτης? Εγώ τώρα την διπλωματία δεν την έχω καταλάβει καλά. Είναι πολλά τα παραδείγματα, έχετε δίκιο. Μία κουβέντα για να κλείσουμε. Τι θα λέγατε στους ψηφοφόρους πριν τις εκλογές? Στους ψηφοφόρους έχω να πω το εξής, ότι είμαστε εν ώψη μιας μεγάλης μάχης. Μιας μεγάλης μάχης που δεν κρίνεται μόνο στο στίβο τον ελληνικό, αλλά και στο παγκόσμιο. Πάντα όμως η μοίρα της Ελλάδος είναι τέτοια. Είτε είναι Θερμοπύλες, είτε είναι Κωνσταντινούπολη, είτε είναι Βυζάντιο, είτε είναι 1940. Πάντα το ραντεβού της η ιστορία το δίνει σε αυτόν εδώ τον ευλογημένο τόπο. Της αρέσει, της κάνει γούστο της ιστορίας αυτός ο τόπος. Εμείς λοιπόν κληθήκαμε εδώ. Πιστεύω λοιπόν με τη δύναμη του Θεού να δώσουμε τον αγώνα μας και να καταφέρουμε να στηρίξουμε αυτό το οποίο πιστεύουμε, που είναι η εναντίωση στην παγκόσμια διακυβέρνηση. Όπως είχε πει ο πρώην πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, ο Γεώργιος Πανδρέου, ως πρόεδρος της Διεθνούς Σοσιαλιστικής. Έχουμε, λέει, ανάγκη μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης. Αυτό το δίνουν από τη Νέα Υόρκη, προς γνώση και συμμόρφωση. Εμείς λοιπόν τώρα, εδώ δίνουμε τη μεγάλη μάχη με τη νέα τάξη πραγμάτων. Ξέχασα να σας πω ότι πλέον όσοι έχουν φυτέψει η αμπέλια από το 1998 με ΦΕΚ της κυβερνήσεως, με την εφημερίδα της κυβερνήσεως, δεν θυμάμαι τον αριθμό του ΦΕΚ, θα πρέπει να τα ξεπατώσουν και να τα ξαναδηλώσουν. Και όποιος δεν τα ξεπατώσει, τα κρασάμπελα, θα έχει πρόστιμο 1.200 ευρώ αναστρέμα. Εδώ, στην Κρήτη των αμπελουργών, στην Κρήτη των γεωργών. Αυτά ψηφίσατε το 1998. Από εκεί και πέρα τώρα, αυτή τη μάχη θα την δώσουμε. Με όλες μας τις δυνάμεις. Πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός, έστω και την τελευταία στιγμή, θα καθαρίσει το οπτικό της διανοίας του, θα καθαρίσει την κρίση του, θα αξιολογήσει σωστά και θα δει και θα κρίνει με τα ύστερα τα τωρινά. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Δαμαπολίτη. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε στις εκλογές που έρχονται. Σας ευχαριστώ πολύ. Το κόστος ζωής